Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα DIY βίντεο. Είμαι η Βιβί και σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να αξιοποιήσετε το περίβλημα μιας καρύδας για να φτιάξετε μπολ για οποιαδήποτε χρήση επιθυμείτε. Το μπολάκι μας είναι έτοιμο. Μια πολύ εύκολη κατασκευή, χωρίς ιδιαίτερα εργαλεία. Με ένα πριονάκι και γυαλόχαρτο μπορείτε να φτιάξετε κι εσείς τέτοια μπολάκια που θα χρησιμεύσουν είτε στο σερβίρισμα τροφίμων, είτε ως διακοσμητικά ή για οποιαδήποτε άλλη χρήση εσείς θέλετε. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή, να μου αφήσετε το σχόλιο σας για να μου πείτε πώς σας φάνηκε και φυσικά να κάνετε ένα like. Εμείς θα τα πούμε σύντομα με νέο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε όλοι καλά και να αφήνετε τη φαντασία σας να δουλεύει. Γεια σας!